Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και καλώς ήρθατε στην πανέμορφη όαση που λέγεται η Αλική της Λάρνακας. Νομίζω σας έχω ξαναφέρει σε ένα βίντεο εδώ, αλλά όχι με τη μηχανή. Οπότε αυτή παίζει να είναι η πρώτη φορά που το βλέπετε με τη μηχανή. Αυτός ο δρόμος ήταν πάρα πολύ ωραίος. Αλλά μου έχουν πει και για ένα άλλο δρόμο, στον οποίο κατευθύνομαι τώρα, που υποτίθεται είναι ακόμα πιο ωραίος. Αλλά θα δείξει. Θα δούμε. Λοιπόν, ο συγκεκριμένος δρόμος είναι ο δρόμος που ενώνει το Κίτι με το Ζήγι. Ουσιαστικά είναι halfway Λάρνακα Λεμεσός και ενώνει λοιπόν το Κίτι με το Ζήγι. Στο Κίτι έχω πάει, στο Ζήγι έχω πάει, αυτό το δρόμο δεν έχω πάει. Οπότε θα δούμε πώς θα πάει. Εδώ και το αεροδρόμιο Λάρνακα International Airport, a.k.a. Γλάφκος Κληρίδης Λάρνακα International Airport. Δεν έχουμε αεροδρόμιο στη Λευκοσία λόγω της εισβολής του 1974. Το πήραν οι Τούρκοι και τώρα είναι στο buffer zone των United Nations, οπότε το κοντινότερο αεροδρόμιο είναι αυτό εδώ. Και μετά είναι τη Πάφου, αλλά εκεί είναι για πιο budget πτήσεις, Ryanair και τα λοιπά. Αλλά αυτό εδώ είναι το main αεροδρόμιο που έχουμε. Έτσι να σας κάνω και ένα λίγο όπως το tour για να γνωρίζετε και εσείς στην Κύπρο λίγο καλύτερα. Λοιπόν, εδώ είναι η Αλική, όπως βλέπετε. Μπορείς να περπατήσεις κυριολεκτικά μέσα χιλιόμετρο, ας πούμε, και δεν βουλιάζεις ακόμα. Σε κανένα μήνα θα αρχίσει να βρέχει, λογικά θα βουλιάζεις. Αλλά για την ώρα, it's not bad. Σταμάτησα πριν 5 λεπτά να πάρω κάτι να φάω από το φούρνο. Το Silo, το Bakery Project. Αν κάποιος από τη Λάρνακα ξέρει τι εννοώ, και γαμώ τους φούρνους. Οπότε είμαι με ένα πενιρλί. Έχω δύναμη να συνεχίσω για το ταξίδι. Λοιπόν, περνάμε λοιπόν τώρα το αεροδρόμιο, το κυκλικό γόμο του αεροδρομίου και κατευθυνόμαστε προς το Κίτι. Από εκεί θα αρχίσει η διαδρομή μας. Θα κάνουμε Κίτι Ζήγι και μετά λογικά Ζήγι Κίτι. Τώρα δεν ξέρω αν θα μείνει μπαταρία στην GoPro για να σας δείξω και το γυρισμό με τους και τους ποδηλάτες εδώ, τουρίστες. Αλλά θα δούμε πώς θα πάει. Έχουμε σύννεφα, κυρίες και κύριοι, πάλι. Ακραίο καιρικό φαινόμενο στην Κύπρο. Αλλά εντάξει, θα κάνουμε. Λοιπόν, το κράνος, το έχετε προσέξει, είναι το Dark Visor, το βάλα στο Armada. Με βολεύει και τη νύχτα, δεν είναι πολύ σκοτεινό, οπότε βολεύει να το φοράς και τη νύχτα. Αλλά τι ωραίος δρόμος είναι αυτός, πώς το κάνανε έτσι ωραία. Μια χαρά. Μια χαρά, φίλε, και γαμώ τους δρόμους. Έχω φίλους που παίρνουν την άδεια τώρα σε μερικούς μήνες μοτοσυκλέτας, οπότε ναι, ξέρω που θα τους φέρω. Λοιπόν, φάρος εδώ είμαστε. Πάμε από εδώ. Λοιπόν, να μιλήσουμε λίγο τώρα για τους δρόμους. Γενικά για το αν αξίζει να πάρεις μηχανή, πού αξίζει να την οδηγήσεις και τα λοιπά. Αν είναι οικονομική μηχανή, και γενικά πού να την παίρνεις, ρε παιδί μου, άσχετο ότι αν τη χρησιμοποιείς καθημερινά και τα λοιπά. Πού να παίρνεις τη μηχανή για να περνάς εσύ ωραία, για να απολαμβάνεις τον δρόμο, για να κάνεις road trip, για να κάνεις εκδρομές και αυτά. Εντάξει, θα μιλήσω λίγο πιο γενικά και μετά θα μιλήσω συγκεκριμένα για την Κύπρο, γιατί εδώ είναι η εμπειρία η δικιά μου. Ωραία, ουσιαστικά έχουμε και λέμε, η μηχανή εξαρτάται από το τι μηχανή θες, έτσι. Λοιπόν, η μηχανή είναι ένα όχημα, ένα αντικείμενο μάλλον, που το παίρνεις γιατί, εγώ το πήρα δηλαδή, γιατί ήθελα να έχω την εμπειρία της ελευθερίας που σου προσφέρει η μηχανή. Και δεν σας κρύβω ότι μέχρι και σήμερα την απολαμβάνω 100% όπως την πρώτη μέρα. Είναι φανταστικό συναίσθημα. Πρέπει να περάσετε μερικές εμπειρίες πάνω στη μηχανή για να την κατανοήσετε 100% το πώς δουλεύει, πώς να φρενάρεις, πώς να γκαζώνεις, πώς να στρίβεις τις στροφές κτλ.
Δεν είναι απλό πράγμα και πιστεύω ότι στις σχολές οδηγών δεν το μαθαίνουν 100%. Πρέπει να υπάρχει μια πιο αναλυτικό μάθημα και γενικά να γίνεται σωστή εκπαίδευση κυρίως για τους νέους οδηγούς μοτοσυκλετών. Οπότε αυτό το πράγμα κατά τη γνώμη μου στην Κύπρο τουλάχιστον δεν γίνεται. Αν και είχα πολύ καλό δάσκαλο εγώ, αλλά γενικά η φιλοσοφία της σχολής γενικά στην Κύπρο για μοτοσυκλέτες και αυτοκίνητα δεν είναι τόσο πολύ αναλυτική στο πώς να σκέφτεσαι σαν είσαι πάνω στη μοτόρα. Είναι πιο εδώ στρίβουμε, είναι η εικόνη, είναι τα λοιπά, είναι το circuit και τα λοιπά, φρένο, γκάζι, ναι, αυτά είναι βασικά όμως. Το θέμα είναι απλά μάλλον, όχι βασικά. Το θέμα είναι να πας και στα πιο fundamental πράγματα της μηχανής. Να μάθεις σωστά να τη χειρίζεσαι και να έχεις και το confidence, την αυτοπεποίθηση, να το χειρίζεσαι σωστά. Από εκεί και πέρα, αν αξίζει να πάρεις μηχανή. Αξίζει 100% να πάρεις μηχανή και να αποφασίσεις και τι μηχανή χρειάζεται και ανάλογα θα αποφασίσεις και τους δρόμους που θα την παίρνεις. Παράδειγμα, στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, αν έχεις Hayabusa, GSXR, CBR κτλ, θα την πάρεις στο Ribas, θα την πάρεις σε twisty roads, θα την πάρεις σε ευθείες που θα μπορείς να γκαζώνεις κτλ, διότι η sports bike για αυτό το λόγο υπάρχει, για να χρησιμοποιείται ως track bike στην άσφαλτο ουσιαστικά, στον δρόμο. Κατά τη γνώμη μου. Στην Κύπρο συγκεκριμένα, εγώ τώρα σιγά σιγά έχω μάθει τους δρόμους. Τα τελευταία 2 χρόνια, 3 χρόνια με το αυτοκίνητο έχω μάθει τους δρόμους και από εκεί και πέρα τώρα που έχω πάρει μηχανή εδώ και μερικούς μήνες, συγκεκριμένα αυτή τη μηχανή, την Transalp, την 700, τώρα αρχίζω πραγματικά και εξερευνώ την Κύπρο. Την ήξερα πολύ καλά πριν, τώρα την ξέρω ακόμα καλύτερα. Προσπαθώ κάθε Σαββατοκυριακό και μερικές καθημερινές, αν γίνεται, να βγαίνω, να εξερευνώ κτλ. Και προσπαθώ να κάνω και βίντεο. Και βλέπω ότι υπάρχει ένα feedback από εσάς, ωραίο, και αυτό συνεχίζω να το κάνω. Και 100% επειδή με ευχαριστεί, έτσι, όχι μόνο επειδή είναι στο YouTube. Μ' αρέσει να το κάνω εμένα προσωπικά, είναι σαν χόμπι, παραπάνω από χόμπι. Μ' αρέσει πάρα πολύ και το κάνω. Οπότε αν βλέπω ότι υπάρχει και feedback θα συνεχίσω να το κάνω και στα αγγλικά και στα ελληνικά. Μιλήσω λίγο για την Κύπρο. Μπορείς να την πάρεις στο Τρόδος, μπορείς να την πάρεις στο γεφύρι του Ζελεφού, μπορείς να την πάρεις στα χωριά της Πάφου, από Λατσί, Πόλη Χρυσοχούς, Σταυρός της Ψόκας κτλ. Υπάρχουν κάτι δρόμοι στα κατεχόμενα που είναι εξαιρετικοί για μηχανή. Εντάξει, υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται διαφορετικά για τα κατεχόμενα, σεβαστό 100%, το δέχομαι. Η μηχανή είναι κάτι που πρέπει, για να την απολαύσεις 100% κατά τη γνώμη μου πάντα, πρέπει να την πάρεις σε δρόμους σαν και αυτούς. Άδειοι δρόμοι, για να απολαύσεις πραγματικά να την νιώσεις τη μηχανή, πάνω στις στροφές, πάνω στις ευθείες, να νιώσεις τα τιμόνια, πώς κρατάνε, να κάνεις αυτό το πράγμα. Το twisting action, αυτό εδώ. Αυτό εδώ μου αρέσει πάρα πολύ εμένα, πώς τα λέμε, με εκφράζει 100%, με εκφράζει σαν άνθρωπο. Με κάνει να νιώθω καλύτερα που είμαι ζωντανός σε τέτοιο σημείο, χωρίς πλάκα. Είναι πάρα πολύ ωραίο συναίσθημα. Δεν έχεις κάποιον να σε ενοχλεί, δεν έχεις κάποιον να σου λέει τι να κάνεις, είσαι εσύ και η μηχανή και είναι πάρα πολύ γαλήνιο συναίσθημα αυτό. Και πραγματικά δεν θα το καταλάβει κανείς εκτός αν έχει μηχανή. Αυτό είναι το μαγικό πράγμα της μηχανής, κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, δεν ξέρω τώρα που ακριβώς βρίσκομαι, σε κάνα περίχωρο θα είμαι, εντάξει. Μέσα στη Λάρνακα δεν είμαι σίγουρα. Πρέπει να μάθεις λοιπόν τη μηχανή σωστά για να είσαι εσύ confident πάνω της, για να είσαι, πώς το λέμε, για να έχεις την αυτοπεποίθηση. Γιατί η μηχανή θέλει αυτοπεποίθηση. Αυτό πρέπει να το καταλάβετε όλοι όσοι είστε προς το να πιάσετε την άδειά σας, έχετε πάρει τα μαθήματα, έχετε πάρει την απόφαση να πάρετε μηχανή. Μην κάνετε μαλακίες, παιδιά. Απλά μην κάνετε μαλακίες. Μην οδηγείτε χωρίς κράνος, μην κάνετε σούζες μες στη νύχτα κτλ. Δεν αξίζει, πραγματικά δεν αξίζει. Δεν αξίζει να μείνεις παράλυτος, δεν αξίζει να έρθει η μάνα σου στην κηδεία σου για μια μαλακία της στιγμής. Πραγματικά δεν αξίζει. Και είναι κρίμα. Και γίνεται πολύ συχνά αυτό το πράγμα, ειδικά εδώ στην Κύπρο. Δεν ξέρω, στην Αθήνα και στην Ελλάδα γενικότερα έχω καιρό να πάω. Έμενα παλιά εκεί, αλλά έχω καιρό να πάω. Οπότε είναι λίγο... Κοίτα εδώ, θέα μαλάκα. Κοίτα εδώ. Αυτά είναι ρε γάμο το κερατό μου, για αυτά ζω. Για αυτά τα πράγματα ζω, έτσι για να ξέρετε. Αυτό είναι το... Αν έπρεπε να φύγω από την πόλη και να μείνω σαν αντίσκηνο για το υπόλοιπο της ζωής μου, εδώ θα έμενα. Εδώ ή στα βουνά. Ένα από τα δύο.
Πραγματικά δεν μπορώ να σας περιγράψω πόσο ήρεμα νιώθω αυτή τη στιγμή. Πόσο ήρεμος είμαι. Νιώθω μια γαλήνη την οποία δεν την νιώθω κάθε μέρα 100%. Οπότε είναι φανταστικό συναίσθημα. Το πήσα για αυτούς. Γενικά είναι το κατάλληλο μέρος για να φέρεις τη μηχανή. Είτε έχεις συνεπιβάτη είτε πας μόνος σου. Γενικά. Αλλά πιστεύω και συνεπιβάτη να έχεις τη γυναίκα της ζωής σου, ή αν είσαι γυναίκα τον άντρα της ζωής σου, ή αν είστε και ζευγάρι άντρας με άντρα και γυναίκα με γυναίκα. Δεν με ενδιαφέρει εμένα, ούτε είμαι στα κάποια αυτό το θέμα. Ό,τι γουστάρετε κάνετε. Το point που θέλω να κάνω είναι ότι αν φέρεις τον άνθρωπό σου εδώ μαζί σου, ρε παιδί μου, πάνω στη μηχανή κτλ., πιστεύω ότι πώς το λέμε, θα φέρει τη σχέση σε πολύ πιο άνετο επίπεδο και πραγματικά θα σας δώσει και αυτό το perspective στη σχέση. Πιστεύω, δεν το έχω κάνει εγώ, αλλά γενικά πιστεύω ότι θα είναι πολύ καλύτερο τη σχέση. Θα ενθαρρύνει τη σχέση και θα δυναμώσει τη σχέση. Δεν μπορείς να μου πεις ότι αυτό το πράγμα τώρα δεν σε κάνει να νιώθεις ωραία. Δεν το πιστεύω. Για μένα είναι το fulfillment της ζωής αυτό τώρα. Πραγματικά. Μπορεί να κάποιοι να γελάτε, να νομίζω ότι τα παραλέω κτλ. Πραγματικά σας μιλάω 100% ειλικρινά. Δεν υπάρχουν άλλα συναισθήματα που με κάνουν να νιώθω έτσι. Λοιπόν, αυτό εκεί αν το βλέπετε στο βάθος, δεν ξέρω αν το βλέπετε. Θα προσπαθήσω. Έχει μια στροφή εδώ, σας δείξω. Αυτό εκεί που βλέπετε στο βάθος, η γέφυρα μέσα στη θάλασσα, εκεί θα τη συμμετοπία του ζυγίου. Οπότε κοντεύουμε. Λοιπόν, αν θέλετε να γράψετε στα comments κάτω οτιδήποτε, τι μηχανή, δηλαδή θέλω να ξέρω, ρε παιδί μου, τα άτομα που παρακολουθούν τα βίντεο μου, εντάξει, εκτός από τους γνωστούς Jimmy Boy, Two Greek With και τα λοιπά, θέλω να ξέρω, δηλαδή, τι μηχανές οδηγάτε, αν οδηγάτε ή απλά βλέπετε επειδή γουστάρετε τις μηχανές αλλά δεν έχετε δικιά σας. Θέλω να ξέρω, δηλαδή γράψτε, ρε παιδί μου, καμιά μάρκα, κανένα τέτοιο, τι σας αρέσει, πού πάτε για... Φτάσαμε στο Ζή, φτάσαμε κιόλας. Τι λες, ρε φίλε, οκ. Λοιπόν, γράψτε κάτω τις μηχανές σας, ρε, να ξέρω. Γράψτε τι σας αρέσει, πού πάτε κτλ. Ιδιαίτερα αν είστε και από Κύπρο, δώστε καμιά ιδέα. Να ξέρω πού πάτε, να ξέρω πού πάω κι εγώ. Λοιπόν, έχω μπει στο Μαρί. Το Μαρί είναι λίγο μετά το Ζήγη. Και το Μαρί δυστυχώς έχει μία πολύ δυσάρεστη ιστορία. Πριν από μερικά χρόνια είχε γίνει μία έκρηξη στο Μαρί, η οποία σκότωσε μερικά παιδιά τα οποία ήταν στρατιώτες at the time. Η έκρηξη δημιουργήθηκε διότι υπήρχαν κάτι όπλα, κάτι εκρηκτικά μέσα στο στρατόπεδο, τα οποία για κάποιο λόγο η κυβέρνηση θεώρησε καλό να τα αφήσει εκεί, παρά τις προσπάθειες των ανθρώπων εκεί που τους έλεγαν ότι λόγω ζέστης και τα λοιπά, επειδή ήταν μέσα σε μεταλλικά κοντέινερ, από ό,τι άκουσα, είναι πάρα πολύ επικίνδυνα να τα αφήσουν εκεί. Η ζέστη ήταν ανυπόφορη, οπότε τα εκρηκτικά δεν άντεξαν άλλο τη θερμοκρασία και ανατινάχτηκαν. Και σκότωσαν νομίζω αρκετά παιδιά, δεν θυμάμαι ακριβώς τον αριθμό, συγχωρέστε με, αλλά δεν το θυμάμαι. Και γενικά αυτό το πράγμα είχε ως αποτέλεσμα να παραιτηθεί νομίζω ο Υπουργός Άμυνας και ο αρχηγός Εθνικής Φρουράς at the time. Ήταν μεγάλο γεγονός. Λοιπόν, εδώ νομίζω θα γυρίσουμε πίσω, είναι το τσιμεντοποιείο στο Ζήγη εδώ. Περάσαμε το Μαρί, είμαστε στο Ζήγη τώρα πάλι, νομίζω. Οπότε δεν έχει νόημα, νομίζω απαγορεύεται και είσοδος anyway, οπότε θα γυρίσω πίσω εγώ και θα δω που θα καταλήξω. Αυτά που λέτε με το Μαρί, εντάξει, δυστυχώς πολλές φορές πρέπει να χάσουν τη ζωή τους μερικά άτομα και δυστυχώς σε αυτήν την περίπτωση τα άτομα αυτά ήταν και παιδιά, για να μάθουμε. Για να μάθουν κάποιοι οι οποίοι πρέπει να μάθουν πριν αρκετό καιρό. Τέλος πάντων, δεν έχει νόημα να τα συζητάμε αυτά τώρα. Ό,τι έγινε. Απλά ήθελα να σας δείξω λίγο και αυτή την πλευρά της ζωής στην Κύπρο, για να ξέρετε, να γνωρίζετε και εσείς λίγο παραπάνω πράγματα, να μπαίνετε μέσα στο mentality το δικό μου, να βλέπετε από ποιο point of view σας μιλάω κτλ.
Αξίζει να σημειωθεί ότι εδώ στα αριστερά μας είναι το στρατόπεδο Χάριλαος Μιχαήλ. Είναι τα ΛΟΚ σε αυτό το σημείο της Κύπρου. Είναι εδώ και στο Σταυροβούνι. Όσοι είναι από Λεμεσό φαντάζομαι έρχονται εδώ, και όσοι είναι από Λευκοσία πάνε στο Σταυροβούνι. Έχει αρκετούς τουρίστες από ό,τι βλέπω. Έχει κάτι ενοικιαζόμενα, έχει ένα γάμο πριν όπως έβγαινε από Λάρνακα κτλ. Γενικά είναι χαλαρά σήμερα. Δεν έχει πολύ φασαρία. Από ντόπιους τουλάχιστον είναι τουριστική ημέρα 100%. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, αυτό ήταν το Ζύγι. Κατευθυνόμαστε προς Λάρνακα. Θα προσπαθήσω να σας δείξω τους φοινικούδες λίγο πριν να κλείσω το βίντεο. Εγώ πραγματικά τις απολαμβάνω αυτές τις διαδρομές και το κάνω πραγματικά αυτά τα βίντεο βγαίνουν από την καρδιά μου, έτσι, όχι από το κομπιούτερ μου. Οπότε το γεγονός ότι το βλέπετε και εσείς με κάνει ακόμα πιο χαρούμενο. Γενικά είναι ένας τρόπος με τον οποίο χαλαρώνω και αφήνω τον εαυτό μου να ηρεμήσει. Όχι ότι είμαι ιδιαίτερα στρεσαρισμένος στην καθημερινότητά μου, απλά θεωρώ ότι αυτός ο τρόπος του να ξοδεύεις το Σαββατοκυριακό σου είναι ίσως ο καλύτερος όσον αφορά την ψυχική σου ηρεμία. Άποψη μου πάντα όμως. Λοιπόν, αυτά από εδώ τα λέμε σε 2 δευτερόλεπτα σφινικούδες. Και αυτές, κυρίες και κύριοι, είναι οι φοινικούδες. Το hot spot, όπως είπα προηγουμένως, της Λάρνακας. Και εδώ θα πέσει η διήθηση της πουτάνας, σας το λέω. Εδώ θα πέσει filtering του άλλου κόσμου. Και δεν βάζω και το visor να δείχνω cool. Δεν ξέρω πώς θα φαίνεται αυτή η κάμερα, θα χρησιμοποιήσω την μπροστινή μόνο νομίζω. Είναι γενικά εδώ τα μπαράκια, τα νυχτερινά, τα καφέ και όλα αυτά. Έρχεται ο κόσμος για να δει το ποδόσφαιρο και όλα αυτά. Πιτσαρίες όπως βλέπετε εδώ. Ανάψαν και ανεμιστήρες πάλι. Και από την θάλασσα στα αριστερά μπορεί να κάτσει ακολυμπή στην ημέρα και το βραδάκι πας απέναντι και τρως το steak σου, ξέρω εγώ. Γενικά είναι ωραίος τόπος εδώ, είναι δίπλα στη θάλασσα, έχει μια ηρεμία κτλ. Εντάξει, έχει πολυκοσμία, αλλά μόνο τα Σαββατοκυριακά. Ενώ στη Λευκοσία δυστυχώς δεν το έχουμε αυτό. Εντάξει, τώρα θα μου πει 45 λεπτά είναι η Λευκοσία, αλλά από εδώ, αλλά still είναι ωραία. Αν και εγώ προσωπικά είχα θέμα με τη Λάρνακα παλιά, διότι είχαμε ένα εξοχικό εδώ πάνω στην παραλία και ερχόμασταν τα καλοκαίρια και εμένα και της αδερφής μου, ας πούμε, ήμασταν μικροί, δεν μας άρεσε επειδή δεν είχαμε παρέες εδώ, δεν είχαμε φίλους κτλ. Οπότε ξέρεις, ήταν παραπάνω του στυλ γιατί να πάμε τα Σαββατοκυριακά για να τα σπαταλήσουμε εκεί κτλ, για να δούμε τους φίλους μας στη Λευκοσία κτλ. Τέλος πάντων, μεγαλώνοντας καταλαβαίνεις τα θετικά και τα αρνητικά όλων των τόπων, αυτό είναι το ωραίο. Μαθαίνεις τα κατατόπια, μαθαίνεις τις αρέσεις, ας πούμε, έμαθα ότι αυτό μου αρέσει πάρα πολύ εδώ το μέρος. Ιδιαίτερα άμα δεν έχει πολύ κόσμο, δεν είμαι του κόσμου εγώ αν δεν το έχετε καταλάβει. Είμαι της ηρεμίας και της ησυχίας. Βασικά είμαι γέρος, εγκλωβισμένος σε σώμα νεαρού. Και εδώ στο τέλος των φοινικούδων, κυρίες και κύριοι, μετά όλα τα μπαράκια, τα κιόσκια, τα ναργιλάδικα και όλα αυτά, όλες οι μηχανές εδώ στημένες, event όπως τι έχει εδώ. Μετά από όλα αυτά που λέτε είναι το κάστρο εδώ των φοινικούδων και κάπου εδώ τελειώνουν οι φοινικούδες.
Και τελειώνει και το βίντεο. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάτσατε και το είδατε όλο. Αν το είδατε όλο. Δεν ξέρω, μπορεί να κάνετε skip μερικά boring bits, δεν ξέρω. Nevertheless, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και όπως είπα, αφήστε σχόλια κάτω, θέλω να ξέρω αν οδηγάτε μηχανή, τι μηχανή οδηγάτε κτλ. Τις που σας αρέσει να πηγαίνετε εκδρομή, τι στυλ οδήγησης κάνετε κτλ. Και αν γουστάρετε και είστε στην Κύπρο, πέστε μου να πάμε καμιά βόλτα καμιά φορά. Εγώ είμαι pretty much free most of the time. Οπότε, ναι, μου λέτε και το κανονίζουμε. Λοιπόν, καλή νύχτα σας και καλή συνέχεια, μάγκες. Γεια σας.